Πότε έχετε τις επόμενες υποχρεώσεις με τον Μίστερ? Περιμένω τώρα το επόμενο εισιτήριό μου. Νομίζω ότι 20 του μήνα θα φύγω για Ελβετία. 22 παραλαμβάνουμε την ομάδα, 23 έχουμε φιλικό με Πορτογαλία και 27 με την Εθνική. Θα πούμε περισσότερα στη συνέχεια, αλλά μου μοιάζει ότι όποτε πηγαίνετε εκεί είστε λαϊκοί ήρωες, Αντώνη μου. Είναι κάπως έτσι. Όλοι όσοι είμαστε γύρω από την ομάδα, αλλά μπορείς να φανταστείς ότι κυρίως γύρω από το όνομα του προπονητή και από το Σαλάχ, αυτό που γίνεται είναι κάτι εντυπωσιακό. Ο Σαλάχ είναι... Πρέπει να κυκλοφορεί αν δεν έχει το στρατό δίπλα του. Είναι το πιο καυτό όνομα αυτή τη στιγμή, πιστεύω, στην Ευρώπη. Και στη χώρα ειδικά. Κοίταξε να δεις, και εγώ το πιστεύω αυτό. Έτυχε και χθες μιλούσαμε μαζί και τον πείραζα πάνω σε αυτό το οποίο συζητάτε. Α, ναι, δηλαδή εσύ με τα παιδιά, από ό,τι έχω καταλάβει, έχει εκπληκτική σχέση. Καλά, είναι και χαρακτήρα του. Δεν μπορεί να αγαπάνε τον Αντώνη και να μην τον αλλά ενώ είστε διαφορετικές κουλτούρες και λοιπά, πώς έχετε δέσει τόσο καλά? Είστε ένα πολύ καλό team. Κοίταξε να δεις, η αλήθεια είναι ότι ο Σαλάχ έχει φύγει από αρκετά μικρός και ζει στην Ευρώπη. Παρ' όλα αυτά και τα υπόλοιπα παιδιά, αν και έχουμε αυτό που είπες, μια διαφορετική κουλτούρα, οι χαρακτήρες μας είναι λίγο διαφορετικοί. Ξέρεις, είναι το θέμα της ηλικίας. Είναι παιδιά που εμείς τα συναντήσαμε και ήταν 21-22 χρονών, τώρα είναι 25 χρονών, είναι σαν τα μικρότερα τα αδέρφια μου. Τα βλέπω και έτσι έχει αναπτυχθεί αυτή η σχέση. Υπάρχει και βέβαια, θα ήταν παράληψη, έστω και αν είναι, παίζει στον Ατρόμητο και είναι δανεικός από τον ΠΑΟΚ, ο Γουάρντα, μια ιδιαίτερη περίπτωση ποδοσφαιριστή, ταλαντούχος και αυτός, έτσι, τον βλέπουμε εδώ στην Ελλάδα, τα πηγαίνει πολύ καλά κι αυτός. Ναι, πριν από 5-6 μέρες ήταν εδώ Θεσσαλονίκη και βρεθήκαμε και είχαμε ξαναπιούμε ένα καφέ. Του είπα κάποια πραγματάκια εγώ πιο τεχνικά και δυσάρεστα. Αν και ήταν στη στιγμή του της χαράς, τον είπα ότι το να σε καλύτερουν τα αυτιά θα το κάνουν πολύ. Λέω, δεν χρειάζεται, λέω, να το κάνω κι εγώ. Εγώ λέω, θέλω να σου πω κάποια άλλα πράγματα τα οποία βλέπω και πρέπει να τα διορθώσεις. Είναι ένα παιδί που δουλεύει πάρα πολύ, δουλεύει πάρα πολύ και θεωρώ ότι θα έχει πολύ μεγαλύτερη εξέλιξη από αυτό το οποίο βλέπουμε στο φετινό πρωτάθλημα που είναι κυριολεκτικά πάρα πολύ καλός. Για τον κόσμο που δεν είναι ενημερωμένος, ο Αντώνης είναι πτυχιούχος γυμναστής ποδοσφαίρου και είναι κομμάτι του τεχνικού team στην Ομοσπονδία της Αιγύπτου. Δεν είναι απλώς συνεργάτης του Κούπερ. Κάτι που ήθελα να πω, αφού θα τελείωνε ο Ρονάλντο, και είχε να κάνει με αυτό το οποίο είπε ο Αλέξης για την παρατήρησή του για γονείς και παιδάκια τα οποία πιάναν μαζί του φωτογραφία. Είναι κάτι το οποίο το είχα ζήσει και εγώ όταν είχαμε παίξει φιλικό με την Μπενφίκα στην Ελβετία, φιλικό προετοιμασίας, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Και όταν ήμασταν στη γραμμή και κάναμε το ζέσταμα, είδα έναν πατέρα ο οποίος πήρε το παιδάκι του, το σήκωσε στους ώμους του και έλεγε κοίταξε, αυτό είναι το νούμερο 5, είναι ο Ρονάλντο ο οποίος έπαιζε σε εμάς και ήταν πάρα πολύ καλός. Λόγω της γλώσσας εγώ το κατάλαβα και μου είχε κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί είχαν περάσει και αρκετά χρόνια από την τέτοια του Γιάρου συμπενθήκα μέχρι και το φιλικό. Σωστό. Ο Ρονάλντο ήταν ένας εξαιρετικός επαγγελματίας εντός και εκτός γηπέδου. Όχι όσον αφορά τα επαγγελματικά του και όσον αφορά τα καλαπαικτικά, δεν χρειάζεται να το πει. Εγκέφαλος, πραγματικός. Δίπλα του γινόταν όλοι οι ποδοσφαιριστές καλύτεροι. Ο Έκτορας, ο Μίστερ, έχει γλυκιά γεύση στο στόμα του από τον Άρη, έχει γλυκές αναμνήσεις, γιατί έφυγε με έναν τρόπο που, ξέρεις, πολλοί φίλοι του Άρη δεν τον συγχωρούν στην διοίκηση εκείνη. Αλλά ο ίδιος ο Μίστερ, τι γεύση έχει από την θητεία του στον Άρη? Κοίταξε να δεις, η αλήθεια είναι ότι όσο περνάνε τα χρόνια, σιγά σιγά τα δυσάρεστα αρχίζει και τα δίνεις από την μνήμη σου και κρατάς τα θετικά. Επομένως και ο Μίστερ αλλά και ο Φανταγούς έχουν κρατήσει πάρα πολύ θετικές εικόνες. Θεωρούν το πέρασμά τους από τον Άρη ένα σαν δίδυμο, ένα από τα καλύτερά τους, αφού ήρθε μετά φυσικά η Εθνική Αιγύπτου, τώρα κάνουμε ένα διαφορετικό άλμα, αλλά θεωρούν το πέρασμά τους πάρα πολύ πετυχημένο και έχουν κρατήσει πολύ όμορφες αναμνήσεις από την ομάδα και από την πόλη. Δηλαδή, και συνέχεια συζητάμε για τον Άρη, συνέχεια συζητάμε για Θεσσαλονίκη και Ελλάδα και οι δύο θα προσπαθήσουν, πιστεύω, μέχρι να τελειώσει η θητεία στους συνέχεια να περάσουν από τη χώρα μας. Το σαξόφωνο φαντάζομαι το έχει ακόμα που το είχε κάνει δώρο. Φυσικά και το έχει. Ναι, το έχει και το εξασκεί. Α, ωραία. Έχει κάνει άλματα. Πάντως και η Εθνική Ομάδα της Αιγύπτου κάνει άλματα. Είναι μια ομάδα με πολύ ταλέντο. Βέβαια δεν είναι εύκολο και το ξέρεις καλά εσύ να διαχειρίζεσαι μια ομάδα που βρίσκεται για λίγο καιρό μαζί, αλλά έχετε δείξει ένα εξαιρετικό πρόσωπο και νομίζω ότι η επιτυχία ήταν αποτέλεσμα πολύ καλής ομαδικής δουλειάς. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι όταν αναλάβαμε είχαμε πάρει μια ομάδα η οποία ο μέσος όρος ηλικίας ήταν πάρα πολύ χαμηλός, παιδιά ταλαντούχα τα οποία όμως ερχόντουσαν από πολλές αποτυχίες και ήταν λίγο να δάξει την ψυχολογία και την σύνθεση της ομάδας, γιατί ήταν ομάδα η οποία την έβλεπαν όλοι με πολύ ψηλά στα μάτια τους, σαν ασιατική δύναμη, σαν αραβική δύναμη, σαν αφρικανική δύναμη.
Και τα αποτελέσματα όμως δεν συνοδεύανε. Είχε πάρει μια αρκετά μεγάλη κατρακύλα. Σιγά σιγά όμως με το καιρό, όπως είπες, είναι λίγος ο χρόνος για να δουλέψει. Αλλά ο Μίστερ κατάφερε να αλλάξει τη ταυτότητα της ομάδος και να πείσει όχι μόνο τους ποδοσφαιριστές, φυσικά και εμάς τους συνεργάτες του οποίου ακολουθούμε πισά τη γραμμή την οποία είχε δώσει, αλλά και την Ομοσπονδία ότι η αλλαγή που θα έφερνε στη ταυτότητα της ομάδος θα μπορούσε να φέρει αποτελέσματα και θα μπορούσε να φέρει επιτυχίες. Θεωρώ ότι μέχρι τώρα οι στόχοι όλοι έχουν υλοποιηθεί. Επομένως, πρώτα ο Θεός, τώρα μένει να παρουσιαστούμε δυνατοί και να απολαύσουμε τη μεγάλη γιορτή του ποδοσφαίρου. Επειδή εμείς που σας γνωρίσαμε, θεωρήστε δεδομένο ότι θα είμαστε μαζί σας και θα σας υποστηρίξουμε. 100% είμαστε η Αίγυπτος, είναι μια της ομάδας που είναι έτσι, έτσι είναι. Και το φιλικό των επόμενων 27. Όχι, τα επίσημα ρε Αντώνη. Το Μουντιάλ ξέρουμε. Για τα επίσημα. Σε βλέπουμε ταγματάρχη και συνταγματάρχη του Αιγυπτιακού στρατού. Φαραώ, φαραώ. Αν θα πάτε καλά στο τουρνουά. Κοίταξε να δει, σίγουρα αυτό είναι αλήθεια, αλλά σου λέω ότι ήδη και τώρα, επειδή ζούσαν για αυτό το όνειρο, δηλαδή το όνειρό τους ήταν να δουν την ομάδα στο Μουντιάλ. Μας λέγανε ότι δεν μας ενδιαφέρει τίποτα, ούτε το Κόπα Αφρικά δεν μας ενδιαφέρει τίποτα. Και εγώ ξέρω, στο μυαλό μου έλεγα καλά, έτσι λέτε τώρα, αλλά αν έρθουν οι αποτυχίες θα το δούμε. Αλλά όντως το εννοούσαν. Ζούσανε και αναπνέανε μόνο για το Μουντιάλ. Ακόμα μέχρι και σήμερα έχουν κρεμασμένες σημαίες στα μπαλκόνια τους. Βλέπεις ότι στο Instagram βάζουν στις σελίδες τους 100 μέρες για το Μουντιάλ, 120 μέρες για το Μουντιάλ, 99 μέρες για το Μουντιάλ. Δηλαδή το ζουν πάρα άνθρωποι, πολύ έντονα. Μέχρι πότε έχετε συμβόλαιο με την Αίγυπτο, Αντώνη? Κοίταξε να δεις, το συμβόλαιο που είχε κάνει ο Μίστερ από ό,τι μου είχε πει τότε και όταν μου έκανε και την πρόταση ήταν για 3 αγώνες στην αρχή. Για 3 αγώνες. Αν τους απίστευτο. Είχαν όρο ότι αν χάσουμε τους 3 πρώτους αγώνες θα διατηρούν το δικαίωμα λύσης της συνεργασίας. Αυτό ήταν ο όρος. Και βέβαια το συμβόλαιο ήταν για μετά το Μουντιάλ. Οπότε αφού κερδίσαμε τα 3 πρώτα μάτς, τώρα πιστεύω ότι μετά το Μουντιάλ θα λήξει και το συμβόλαιο. Τώρα θα έρθει η μέρα που θα έχετε άλλη πρόταση και δεν θα σας αφήνουν να φύγετε. Έτσι φαίνεται τώρα, αλλά θα δούμε. Εμείς δεν το έχει σκεφτεί ακόμα καθόλου. Δηλαδή είμαστε πολύ προσιλωμένοι στο τι θα κάνουμε στην προετοιμασία μας και στο παγκόσμιο κύπελο και φαντάζομαι ότι μετά θα πάρει τις αποφάσεις του. Αντώνη μου. Η Ομοσπονδία τον έχει πλησιάσει. Άστο. Είσαι και έχεις φιλομάθεια εσύ, αλλά από τα Αιγυπτιακά τα δουλεύεις καθόλου? Όχι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Και ξέρεις, όταν έχεις συνέχεια δίπλα στον Διερμηνέα, καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ δύσκολο. Εγώ πάντως τον εθνικό ύμνο τον έχω μάθει απ' έξω και τον τραγουδάω από το πρώτο φιλικό που παρουσιάστηκε. Σωστός. Μπράβο. Αυτό δείχνει ότι σέβεσαι. Έτσι είναι, έτσι ακριβώς. Δεν θα γινόταν διαφορετικά, ήταν πολύ... Τον ύμνο του Άρη τον θυμάσαι? Εγώ θυμάμαι τον ύμνο του Άρη και όλα τα συνθήματα και να ήθελα να τα ξεχάσω. Έχω τον Κυριάκο μου που θα τραγουδάει. Αντώνη. Βράδυ μετά το φαγητό, οπότε δεν ξεχνιούνται. Αντώνη, χίλια συγγνώμη, αλλά θα το πω, δεν μπορώ, θα σκάσω. Επειδή έρχεται η 25η του Μάρτη, που εκτός από εθνική γιορτή είναι και τα γενέθλια του Άρη, θα θέλαμε να μεταφέρεις, χωρίς να είναι δεσμευτικό, χωρίς να σε πιέζουμε, χωρίς καμία παραπάνω πίεση, πέραν του ότι το λέμε, το σκεφτόμαστε φωναχτά. Απλά δεν θα σου ξαναμιλήσουμε ποτέ στη ζωή μας. Όχι, υπάρχει αυτό. Το αίτημά μας στο Μίστερ, με την ευκαιρία της επετείου ίδρυσης του κλαμπ, εάν μπορεί και αν θέλει, να έχουμε μια συνομιλία μαζί του, να είσαι και εσύ εδώ μαζί μας όμως στο στούντιο, να τον υποδεχτούμε τηλεφωνικά και να τα πούμε, θα είναι χαρά και τιμή μας. Ωραία, εάν έχει το χρόνο και τη διάθεση. Πήρμε, για πότε? Σε 20 μέρες. Το Μάρτιο. Ναι, αλλά εγώ δεν μπορώ να είμαι στο στούντιο. Στο στούντιο επιχειλάζομαι για άλλη φορά, αλλά θα είμαι δίπλα του. Αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Okay, καλύτερο δεν είναι. Το θέλαμε εδώ τον Αντώνη. Αλλά να το κάνουμε και από τηλεφώνου, αν έχει τη διάθεση. Ωραία, όταν θα είμαι με το Μίστερ, φυσικά και θα του μεταφέρω τώρα. Αλλά η πρόσκληση για σένα ισχύει και χωρίς το Μίστερ, να το ξέρεις αυτό. Όποτε θέλετε, εμείς μια διαθέσεις και το ξέρεις. Αντώνη, σε ευχαριστώ. Φίλια, ευχαριστώ, είναι λίγα, Αντώνη. Καλό απόγευμα, να είσαι καλά. Αρένα 89,4.